Κύριε Καπράρα, μας πήραν έργο του. Ναι, εννοείται. Εννοείται. Κάναμε λίγο ησυχία, έτσι. Ποντιακά, Ποντιακά. με ένας ποπάς. Και κάτω χαλάμε κεραμίδια στο σπίνατ. Τριόροφο σπίτι. Αλλά πιάναν τα χέρια του, ξέρω να πας στα κεραμίδια. Φτάει εκεί με τα ράσα και όλα πολεμάνα, φτάει. Σε ένα φάση είναι γιάζ. Παίρνει λίγο. Πήρε τον κατακέφαλο θα ρούζει. Πάει να πιάσει και το ποπάς και μπορεί να πιάσει. Πάει στην άκρα από αυτό, πάει να πιάσει και γίνεται και ρούζα φκάγικα. Ρούζ με τα ράσα. Και την ώρα που φκά περάνω ο Κωστίκας, μόλις αντιλαμβάνεται ότι κάτι ρούζ και η εταιρεία έτσι, διέδωνε έναν άπερα κάτω από αυτά. Πάμε πάνω που πας. Ξανακατηφαίνει, ο Γιώργος, άστον τον κουπά, πας από εκεί μέρα. Τι νοιάζει ύστερα και λέει, νίντζα και μαλακίες. Θα έρθει νίντζα.